Καλώς ήρθατε στο διαδικτυακό μάθημα «Ισότητα των φύλων στην αγορά εργασίας». Το μάθημα αυτό θα σας βοηθήσει να αναπτύξετε ικανότητες σχετικά με την αναγνώριση των έμφυλων στερεοτύπων και την αντιμετώπιση των διακρίσεων στην αγορά εργασίας. Παρακολουθήστε το σύντομο βίντεο. Ας ξεκινήσουμε. Η ισότητα των φύλων βελτιώνει τις σχέσεις, τα επιχειρηματικά αποτελέσματα, το περιβάλλον διαβίωσης και την ποιότητα ζωής, ενώ έχει κοινωνικό όφελος και ωφέλη για την υγεία. Το μάθημα χωρίζεται σε 5 ενότητες. Συμμετοχή στην αγορά εργασίας. Μισθολογικό χάσμα μεταξύ των φύλων. Ισορροπία μεταξύ επαγγελματικής και προσωπικής ζωής. Έμφυλος διαχωρισμός στη λήψη αποφάσεων και στην αγορά εργασίας. Αποδόμηση των στερεοτύπων στην αγορά εργασίας. Οι γυναίκες εξακολουθούν να υποεκπροσωπούνται στην αγορά εργασίας της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Το ποσοστό των γυναικών που εργάζονται είναι 68% ενώ των ανδρών 79%. Παρά την αύξηση των προσόντων των γυναικών, πολλές γυναίκες δεν επιλέγουν ελεύθερα επάγγελμα ή δεν έχουν τις ίδιες ευκαιρίες απασχόλησης με τους άντρες. Έτσι, οι γυναίκες βρίσκονται συχνά σε μειονεκτική θέση και αποκλείονται από ευκαιρίες. Η εργασία συμβάλλει στην οικονομική ενδυνάμωση των γυναικών και την προώθηση της κοινωνικής ένταξης. Σε αυτή την ενότητα, θα μάθετε για τη σημασία της ισότιμης συμμετοχής των γυναικών στην αγορά εργασίας. Μισθολογικό χάσμα μεταξύ ανδρών και γυναικών είναι η διαφορά στον μέσο όρο ακαθάριστων ωριαίων αποδοχών. Στην Ευρωπαϊκή Ένωση, οι γυναίκες κερδίζουν κατά μέσο όρο 13% λιγότερο ανά ώρα από τους άντρες. Παράγοντες που συμβάλλουν στο μισθολογικό χάσμα. Στερεότυπα για τη φροντίδα των παιδιών. Στερεότυπα για συγκεκριμένα εργασιακά πεδία. Μερική απασχόληση. Ορισμένες γυναίκες αμείβονται λιγότερο από τους άνδρες για την ίδια εργασία. Το μισθολογικό χάσμα μεταξύ των φύλων δεν είναι ένας απλός αριθμός, αλλά σύμβολο της έμφυλης ανισότητας. Επηρεάζει αρνητικά τις οικογένειες, ιδίως τις μονογονεϊκές, ενώ οδηγεί σε χαμηλότερα επιδόματα ασθενείας και συντάξεις για τις γυναίκες, αυξάνοντας τον κίνδυνο της φτώχειας και του κοινωνικού αποκλεισμού. Το μισθολογικό χάσμα εμποδίζει την εξάλειψη των στερεοτύπων σχετικά με τους ρόλους στην αγορά εργασίας και στην κοινωνία. Σε αυτή την ενότητα θα μάθετε περισσότερα για το μισθολογικό χάσμα, τα αίτια, τις συνέπειες και τους πιθανούς τρόπους αντιμετώπισης του. Ενώ η παρουσία των γυναικών στον εργασιακό χώρο αυξάνεται και το ωράριό τους επεκτείνεται, οι ευθύνες για τη φροντίδα του σπιτιού και των παιδιών παραμένουν ίδιες. Για την ισότιμη συμμετοχή των φύλων στην αγορά εργασίας, οι ευθύνες αυτές πρέπει να κατανέμονται ισομερώς στα φύλλα. Οι εργασιακές συνθήκες πρέπει να επιτρέπουν την ισορροπία μεταξύ επαγγελματικής και προσωπικής ζωής. Επιπλέον, η διαθεσιμότητα οικονομικά προσιτών και ποιοτικών υπηρεσιών φροντίδας είναι απαραίτητη για να διευκολυνθεί η είσοδος στην αμοιβόμενη εργασία. Η ευρύτερη πρόσβαση σε υπηρεσίες φροντίδας, παιδιών και ηλικιωμένων, αυξάνει τις πιθανότητες εισόδου και παραμονής στην απασχόληση. Στατιστικά της Ευρωπαϊκής Ένωσης δείχνουν ότι οι άνδρες με παιδιά προτιμούν να εργάζονται λιγότερες ώρες και ότι υπάρχουν περιθώρια αλλαγής. Προσφέροντας στις οικογένειες καλύτερες και ισότιμες συνθήκες για την επίτευξη της ισορροπίας μεταξύ επαγγελματικής και ιδιωτικής ζωής, ικανοποιούνται οι προσδοκίες των ανδρών. Οι αλλαγές περιλαμβάνουν μέτρα όπως η άδεια πατρότητας με αποδοχές και οι καλά αμοιβόμενες περίοδοι γονικής άδειας για τους άνδρες. Οι άνδρες με ευθύνες φροντίδας έχουν επίσης το δικαίωμα να ζητούν ευέλικτες ρυθμίσεις εργασίας, όπως μειωμένο και ευέλικτο ωράριο εργασίας και τηλεργασία. Στην ενότητα αυτή θα μάθετε πως η ισορροπία μεταξύ επαγγελματικής και προσωπικής ζωής ενθαρρύνει τη συμμετοχή στην αγορά εργασίας. Έμφυλος διαχωρισμός είναι οι ανισότητες μεταξύ των φύλων όσον αφορά στην εκπροσώπησή τους στην αγορά εργασίας, τη δημόσια και πολιτική ζωή, την απλήρωτη εργασία στο σπίτι, την παροχή φροντίδας και τις εκπαιδευτικές επιλογές. Η άνηση εκπροσώπηση σε διάφορους τομείς της αγοράς εργασίας αποτελεί έντονο πρόβλημα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. 3 στις 10 γυναίκες εργάζονται στην εκπαίδευση, την υγεία και την κοινωνική εργασία.
Παράλληλα, σχεδόν το 1 τρίτο των ανδρών εργάζεται στις επιστήμες, την τεχνολογία, τη μηχανική και τα μαθηματικά, δηλαδή σε τομείς που παραδοσιακά έχουν υψηλότερες αποδοχές. Η ενότητα εστιάζεται στον έμφυλο διαχωρισμό, τη συμβολή του στο μισθολογικό χάσμα και τη σημασία της μείωσής του. Τα έμφυλα στερεότυπα επηρεάζουν την επιλογή εργασίας. Βρίσκονται στο επίκεντρο του επαγγελματικού, τομεακού, χρονικού και ιεραρχικού έμφυλου διαχωρισμού. Τα έμφυλα στερεότυπα που σχετίζονται με τις ευθύνες φροντίδας τείνουν να είναι επιζήμια για τις γυναίκες και τη σταδιοδρομία τους. Οι γυναίκες είναι πιο πιθανό να επιλέξουν εργασία μερικής απασχόλησης, πράγμα που επηρεάζει το εισόδημα, την συνταξιοδότηση και τις επαγγελματικές ευκαιρίες. Παράλληλα, τα στερεότυπα ανδρισμού εμποδίζουν τους άνδρες να συμμετέχουν πλήρως στη γονεϊκότητα και τη φροντίδα. Η ενότητα εστιάζεται στην ανάγκη να ξεπεραστούν και να εξαλειφθούν τα έμφυλα στερεότυπα στον εργασιακό χώρο. Αφού παρακολουθήσατε το βίντεο, προχωρήστε στο σύντομο διαδικτυακό μάθημα. Ελπίζουμε να σας φανεί χρήσιμη η διερεύνηση των ζητημάτων ισότητας των φύλων στην αγορά εργασίας. Ευχαριστούμε! Προχωρήστε στο μάθημα.